Είναι γνωστή η θέση του ΚΚΕ για τις λεγόμενες ανεξάρτητες αρχές. Κατά συνέπεια και για τον ΑΣΕΠ. Και από αυτή την άποψη θεωρώ ότι είμαστε το μόνο κόμμα με σταθερή τη θέση αυτή διαχρονικά. Το ΑΣΕΠ δεν είναι κάποια ανεξάρτητη αρχή. Και κατά συνέπεια δεν μπορεί και να οδηγήσει και στην αποκομματικοποίηση όπως μας λέει ο ΣΥΡΙΖΑ. Η γνώμη μας είναι ότι το ΑΣΕΠ περιβάλλεται με το φωτοστέφανο της ανεξάρτητης αρχής και σε αυτό συμφωνούν όλοι οι υπόλοιποι και η Νέα Δημοκρατία και ο ΣΥΡΙΖΑ και το Κινάλ ΠΑΣΟ. Κινείται αυστηρά στο προκαθορισμένο πλαίσιο και τις κατευθύνσεις που ορίζει το θεσμικό πλαίσιο της εκάστοτε κυβέρνησης. Λειτουργεί ως τμήμα του κρατικού μηχανισμού, γι' αυτό άλλωστε δεν υπόκειται σε κυβερνητικό έλεγχο, είναι περιττό, παρά μόνο σε δικαστικό και κοινοβουλευτικό, πράγμα που δεν μπορεί να αποφευθεί αφενός, και αφετέρου με βάση το ισχύον νομοθετικό πλαίσιο δεν λειτουργεί και κανένα πρόβλημα στην κυβέρνηση. Επίσης, το ΑΣΕΠ κατά τη γνώμη μας χρεώνεται ρόλο τοποτηρητή για την ανατροπή των εργασιακών σχέσεων, για την απαγόρευση της μετατροπής των συμβάσεων σε αορίστου χρόνου με βάση και τη συνταγματική απαγόρευση, υπενθυμίζω άρθρο 103 του συντάγματος, που από κοινού ψήφισαν όλοι μαζί επί κυβέρνησης ΣΥΡΙΖΑ, ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Δημοκρατία, Κινάλ ΠΑΣΟΚ, και αρνήθηκαν να υιοθετήσουν πλην του ΚΚΕ σχετική τροπολογία 150 ομοσπονδιών και σωματείων του Δημοσίου. Επιτρέψτε μου, σε σχέση με τον νόμο 4765 του 2021, για τον οποίο γίνεται ειδική μνήμα στις εκθέσεις, ξέρετε, το ζήτημα δεν είναι μόνο εάν συμβάλλει στην επιτάχυνση των διαδικασιών έκδοσης των αποτελεσμάτων, αλλά η ουσία των ρυθμίσεών του. Εσείς τις χαρακτηρίζετε ως θετικές, ως ένα θετικό παράγοντα. Ο νόμος όμως στην πραγματικότητα είναι η εφαρμογή του νόμου Μητσοτάκη του 2011 και είναι και σε συνέχεια προηγούμενων νόμων του ΣΥΡΙΖΑ και του ΠΑΣΟΚ. Κυρίως κατά τη γνώμη μας έρχεται να λύσει το ποιοι θα προσλαμβάνονται στο δημόσιο και όχι πόσοι. Ποιοι θα στελεχώνουν τον κρατικό μηχανισμό. Τα κριτήρια προσλήψεων με τον πανελλαδικό διαγωνισμό και τη συνέντευξη είναι ουσιαστικά κριτήρια αποκλεισμού κάποιων. Αυτά τα περί αξιοκρατίας στο δημόσιο τομέα, αμεροληψίας, αδιαφάνειας στον τομέα της απασχόλησης στη δημόσια διοίκηση, επιτρέψτε μου την έκφραση, μόνο ως κρύο αστείο θα μπορούσε να εκλειφθεί. Δηλαδή πρόκειται για μια κοροϊδία στο τετράγωνο. Αξιοκρατία και συνέντευξη, έστω δομημένη συνέντευξη όπως λέγεται, δεν συμβιβάζονται. Αξιοκρατία και υποβιβασμός της βαρύτητας των γνώσεων έναντι των δεξιοκτήτων επίσης δεν συμβιβάζονται. Αξιοκρατία και υποβιβασμός των τυπικών προσόντων, δηλαδή πτυχίο, μεταπτυχιακό, διδακτορικό, προϋπηρεσία, δεν συμβιβάζονται. Δηλαδή στην πράξη η κυβέρνηση εφαρμόζει διαδικασίες πρόσληψης δικών της παιδιών, λειτουργεί φωτογραφικά ώστε απρόσκοπτα ο κρατικός μηχανισμός να υπηρετεί τις επιδιώξεις ενός επιτελικού αστικού κράτους. Και μόνο γι' αυτό, κατά την άποψη μας, η Νέα Δημοκρατία δεν δικαιούται να ομιλεί για αξιοκρατία, όπως και ο ΣΥΡΙΖΑ βέβαια, αφού διατήρησε το υπάρχον νομικό πλαίσιο για την επιλογή στελεχών στο δημόσιο. Δηλαδή, στην ουσία πρόκειται για διαδικασίες υποκειμενικού και όχι αντικειμενικού χαρακτήρα των κριτηρίων, ούτως ώστε να αποκλείονται από το δημόσιο τομέα όσοι και όσες δεν συμμορφώνονται προς τις υποδείξεις. Κυρίες και κύριοι, η ανεργία, η ακρίβεια και η φτώχεια καλπάζουν. Στην απολογιστική έκθεση του Προέδρου του ΑΣΕΠ, η αναφορά για τριπλάσια και τετραπλάσια αύξηση στην αναλογία προκυρισόμενων θέσεων ως προς το πλήθος ετήσεων συμμετοχής
δείχνει την τραγική οικονομική και εργασιακή κατάσταση των εργαζομένων που τους αναγκάζει, όπως σωστά επισημαίνετε και δικαιολογημένα κατά την άποψή μας. Δικαιολογημένα με την έννοια της απελπισίας. Να δηλώνουν απεριόριστο αριθμό προτιμήσεων ανά την Ελλάδα, παρόλο που δεν τον επιθυμούν. Δηλαδή, από το 1 προς 10 εκτινάκτηκε η διαδικασία των αιτήσεων σε 1 προς 30, 1 προς 40. Οι περικοπές όμως στον κρατικό προϋπολογισμό και του 22 για τη μισθοδοσία μας δείχνουν καθαρά ότι δεν πρόκειται να γίνουν διορισμοί. Και εδώ συζητάτε για το πώς θα διορίζεται. Κατά την άποψή μας συνεχίζεται η πολιτική της αδιοριστίας. Η κυβέρνηση μιλάει για σύστημα προσλήψεων αντί να κάνει προσλήψεις, όπως και στην πανδημία, όπου αντί να πάρει μέτρα για την υγεία μιλάει για το εμβόλιο. Ενώ κλείσατε από κοινού Νέα Δημοκρατία, ΣΥΡΙΖΑ, 2.500 σχολικές μονάδες, 12 νοσοκομεία, 10.000 κρεβάτια, βγάλατε σε αναστολή 6.000 υγειονομικούς και τώρα ετοιμάζετε την απόλυση. Και ενώ η ανάγκη είναι να γίνουν πάνω από 25.000 διορισμοί υγειονομικών, 40.000 εκπαιδευτικών, 40.000 στο υπόλοιπο δημόσιο τομέα, δηλαδή αντί η κυβέρνηση να κάνει μαζικούς, μόνιμους διορισμούς εν μέσω πανδημίας, κοροϊδεύει για ένα σύστημα προσλήψεων. Για πέστε μου, τι έχετε να πείτε στους επιτυχώντες εκπαιδευτικούς του 2008, 15 χρόνια πριν, που έχουν βρεθεί εκτός διορισμών, μετά την αλλαγή των κριτηρίων για τους διορισμούς που είχε γίνει με τον νόμο Γαβρόγλου, του ΣΥΡΙΖΑ, πριν από λίγα χρόνια. Και συνεχίζει στον ίδιο αντιλαϊκό χαβά η Νέα Δημοκρατία, όταν οι ανάγκες εκπαιδευτικούς παραμένουν τεράστιες και ακάλυπτες. Αυτή η υποστελέχωση είναι η πρίκα των κυβερνήσεων, επιτρέψτε μου, στον ιδιωτικό τομέα. Σε κλινικάρχες, στους κολεγιάρχες, δηλαδή στους εμπόρους της υγείας και της παιδείας. Ειδικά όμως αυτή την περίοδο, οι δημόσιες υπηρεσίες και οι δημόσιοι υπάλληλοι δεν έχουν ανάγκη από τη θεσμοθέτηση κριτηρίων πρόσληψης. Αυτό είναι το ζητούμενο σήμερα. Έχουν ανάγκη από μαζικές προσλήψεις, από τη θωράκιση του δημόσιου συστήματος υγείας, τη ζωντανή λειτουργία των σχολικών μονάδων και ούτω καθεξής. Το πρόβλημα λοιπόν δεν είναι ο τρόπος διορισμού, αλλά το ότι δεν γίνονται διορισμοί με συνέπειες στις υπηρεσίες και στα κοινωνικά δικαιώματα. Από αυτή την άποψη λοιπόν το ΚΚΕ αγωνίζεται υπέρ ενός αντικειμενικού και με μετρήσιμα κριτήρια συστήματος επιλογής, στα πλαίσια πάντα μιας κρατικής δημόσιας διοίκησης που βασική αποστολή θα έχει να υπηρετήσει μια ανάπτυξη σε όφελος του λαού. Κάθε άνθρωπος, κάθε νέος άνθρωπος, είτε έχει ένα πολιτήριο λυκείου, είτε μια επαγγελματική σχολή, είτε έχει τελειώσει τα ΤΕΗ, τα ΕΗ, είτε έχει κάνει μεταπτυχιακό, είτε διδακτορικό, δικαιούται δουλειάς, θέσεις εργασίας μόνιμης, με ένα καλό μισθό. Εμείς ξεκινάμε από αυτή τη θέση. Απορρίπτουμε το αφήγημα ότι πρώτα θα πιστοποιήσουμε αν ο εργαζόμενος έχει ικανότητα και μετά να μπει σε μια δουλειά. Είναι το πρόσχημα για να δικαιολογηθεί η αδιοριστία. Ποιος δεν θυμάται υπουργό κυβέρνησης όταν ανέφερε ότι την ευθύνη για την ανεργία την έχει ο άνεργος που δεν ξέρει να κάνει σωστά την αίτηση στον ΟΑΕΔ. Το δικαίωμα λοιπόν για δουλειά ανήκει σε όλους. Εμείς ως ΚΚΕ δεν θα πέσουμε στην παγίδα ούτε μοριοδότησης, ούτε παζαρέματος και διαφόρων άλλων προτάσεων που κάνουν τα άλλα κόμματα, ούτε φυσικά το παραμύθι ότι οι καλοί και οι άξιοι προσλαμβάνονται και οι ανάξιοι μένουν απ' έξω. Ακόμα και η όποια μοριοδότηση με έναν αμέτρητο κατάλογο υποκειμενικών κριτηρίων, είναι σίγουρο ότι η συντριπτική πλειοψηφία των συμβασιούχων θα μείνει χωρίς μονιμοποίηση και θα συνεχίζεται η ομοιρία τους. Η δουλειά λοιπόν είναι δικαίωμα. Δεν είναι θέμα ευκαιρίας. Και σήμερα, λόγω των νέων τεχνολογιών που έχουν προχωρήσει σε τέτοιο βαθμό, το ίδιο και η παραγωγικότητα της εργασίας στη χώρα μας, σε όλη την Ευρώπη, σε όλο τον κόσμο, σε λιγότερο χρόνο θα μπορούμε να παράγουμε πολύ περισσότερα και σε προϊόντα και σε υπηρεσίες. Μπορούν να αυξηθούν οι θέσεις εργασίας, να διαμορφωθούν νέοι τομείς της οικονομίας. Άρα το ζήτημα δεν είναι η απόλυση και η μείωση θέσεων εργασίας, ούτε η αύξηση των ωρών εργασίας και μάλιστα των απλήρωτων ωρών εργασίας με μεγαλύτερη ένταση της εκμετάλλευσης. Αυτό λοιπόν είναι το στοιχείο ανάπτυξης, κατά την άποψή μας, όταν βασίζεται στο σεβασμό των δικαιωμάτων των εργαζομένων με εργατικό λαϊκό έλεγχο. Κάθε άλλη ανάπτυξη, κατά την άποψή μας, είναι αντιλαϊκή και αντεργατική. Ευχαριστώ, κύριε Πρόεδρε.